10 αλήθειες που οι περισσότεροι αποφεύγουμε να παραδεχτούμε. Νούμερο 1. Αν προσπαθείς να τους έχεις όλους ευχαριστημένους, στο τέλος ένας θα είναι πάντα δυσαρεστημένος. Εσύ. Πόσες φορές έχεις πει ναι ενώ θα ήθελες να έχεις πει όχι. Πόσες φορές δέχτηκες κάτι που δεν ήθελες μόνο και μόνο για να μην χαλάσεις τη σχέση σου με κάποιον. Να μην στεναχωρηθεί, να μην θυμώσει, να μην σε παρεξηγήσει και κάπως έτσι γίνεσαι ο άνθρωπος που πάντα είναι διαθέσιμος, πάντα πρόθυμος, πάντα εκεί. Μόνο που κάποια στιγμή αυτό αρχίζει να σε τρώει. Αρχίζει να αναρωτιέσαι γιατί με θεωρούν δεδομένο, γιατί με θυμούνται μόνο όταν με χρειάζονται, γιατί δεν με σέβονται. Η απάντηση είναι πολύ απλή. Γιατί έτσι τους έμαθες ότι μπορούν. Δεν έβαλες ποτέ όρια και πρόσεξε. Λέγοντας όχι δεν σημαίνει ότι είσαι κακός άνθρωπος. Σημαίνει ότι ο χρόνος σου, η ενέργειά σου, οι ανάγκες σου έχουν και αυτές αξία. Κάποιοι μπορεί να ενοχληθούν όταν αρχίσεις να βάζεις όρια. Ίσως κάποιοι να φύγουν και αυτό είναι ok. Γιατί αν κάποιος σε θέλει μόνο όταν κάνεις ό,τι θέλει, δεν του λείπεις εσύ. Του λείπει αυτό που του προσφέρεις. Νούμερο 2. Αν περιμένεις να γνωρίσουν μόνοι τους την αξία σου, μπορεί να περιμένεις για πάντα. Το έχεις κάνει κι εσύ, το έχω κάνει κι εγώ. Δουλεύεις, προσπαθείς, αναλαμβάνεις ευθύνες και κάπου μέσα σου πιστεύεις, το βλέπουν. Κάποια στιγμή θα τον αναγνωρίσουν. Θα έρθει η αύξηση, θα έρθει η προαγωγή. Και περιμένεις, γιατί πολλές φορές είναι πιο εύκολο να ζεις με την ελπίδα παρά να διεκδικήσεις αυτό που θέλεις. Καλύτερα να μην μιλήσω, να μην πιέσω, μπορεί να χάσω και αυτά που έχω. Αυτό που δεν καταλαβαίνεις είναι ότι την καριέρα σου τη διαχειρίζεσαι εσύ, όχι ο εργοδότης σου. Αν θεωρείς ότι αξίζεις περισσότερα, πρέπει πρώτα να μπορείς να εξηγήσεις το γιατί. Τι έμαθες, τι βελτίωσες, τι προβλήματα λύνεις. Γιατί είσαι χρήσιμος στην εταιρεία. Γιατί αξίζεις περισσότερα από αυτά που παίρνεις σήμερα. Και αν έχεις απαντήσεις σε όλα αυτά, διεκδίκησέ το. Όχι με παρακάλια. Όχι επειδή είσαι τόσα χρόνια εκεί. Με στοιχεία. Και αν παρόλα αυτά η απάντηση είναι συνεχώς όχι, τότε έχεις δύο επιλογές. Ή μένεις και το αποδέχεσαι, ή ψάχνεις να δεις αν κάποιος άλλος είναι διατεθειμένος να πληρώσει περισσότερο για αυτά που προσφέρεις. Γιατί το χειρότερο δεν είναι να σου πουν όχι. Το χειρότερο είναι να ξυπνήσεις μια μέρα μετά από χρόνια και να συνειδητοποιήσεις ότι έμεινες στάσιμος επειδή ποτέ δεν τόλμησες να διεκδικήσεις αυτό που πίστευες ότι αξίζεις. Νούμερο 3. Το να μένεις χρόνια στην ίδια δουλειά δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχεις ασφάλεια. Μπορεί να σημαίνει ακριβώς το αντίθετο. Έχουμε συνδέσει τη σταθερή δουλειά με την ασφάλεια. Αλλά έχω μία ερώτηση. Πόσο σίγουρος είσαι σήμερα ότι η δουλειά που κάνεις θα υπάρχει και σε 20 χρόνια? Ή ότι δεν θα τη χάσεις για οποιονδήποτε λόγο? Και αν την χάσεις, πόσο εύκολα θα βρεις μία άλλη, ίδια ή καλύτερη? Ιδίως αν είσαι πλέον 40 ή 50 χρονών. Και σκέψου και κάτι ακόμα. Πότε ήταν η τελευταία φορά που έμαθες κάτι καινούριο? Γιατί όσο περισσότερο μένεις σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον, τόσο πιο εύκολα είναι να γίνεις πολύ καλό σε κάτι πολύ συγκεκριμένο. Και αυτό είναι χρήσιμο μέχρι τη στιγμή που η αγορά θα πάψει να το χρειάζεται ή μέχρι να χρειαστεί για οποιονδήποτε λόγο να αλλάξει τομέα. Τότε μπορεί να ανακαλύψεις ότι 20 χρόνια εμπειρίας δεν μεταφέρονται τόσο εύκολα όσο πίστευες. Γι' αυτό για μένα η πραγματική επαγγελματική ασφάλεια δεν είναι να ξέρεις ότι αύριο θα έχεις δουλειά. Είναι να ξέρεις ότι αν αύριο τη χάσεις, έχεις τις γνώσεις, τις δεξιότητες και την ικανότητα να βρεις μια άλλη. Νούμερο 4. Δεν σε υποτιμούν πάντα οι άλλοι. Μερικές φορές υπερεκτιμάς εσύ τον εαυτό σου. Αυτό πονάει λίγο, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να πεις «δεν με εκτιμούν, το θετικό μου δεν ξέρει τίποτα, δεν μου δίνουν ευκαιρίες ή έχουν βίσματα». Και ξέρεις κάτι, μερικές φορές μπορεί να είναι αλήθεια, γιατί υπάρχουν κακοί εργοδότες, υπάρχει ευνοιοκρατία, υπάρχει αδικία. Αλλά υπάρχει και μια δεύτερη πιθανότητα που πρέπει να έχουμε το θάρρος να εξετάσουμε. Μήπως δεν είμαστε τόσο καλοί όσο νομίζουμε? Αν πιστεύεις ότι αξίζεις 3.000 ευρώ και κανένας δεν είναι διατεθειμένος να σου τα δώσει, δεν σημαίνει αυτομάτως ότι όλοι οι άλλοι είναι ηλίθιοι. Ίσως χρειάζεται να αποκτήσεις μια καλύτερη δεξιότητα,
περισσότερη εμπειρία, καλύτερη επικοινωνία, να γίνεις καλύτερος σε κάτι. Η αυτοπεποίθηση είναι απαραίτητη, αλλά η αυτοπεποίθηση χωρίς αυτογνωσία γίνεται πολύ εύκολα αλαζονία. Και καμιά φορά η καλύτερη ερώτηση δεν είναι γιατί δεν μου δίνουν περισσότερα. Είναι τι πρέπει να κάνω για να μην μπορούν να με αγνοήσουν. Νούμερο 5. Οι περισσότεροι δεν είναι τόσο τυχεροί όσο νομίζεις. Βλέπεις κάποιον με καλύτερη δουλειά, με περισσότερα χρήματα, με μια επιχείρηση, με ένα ωραίο σπίτι και πολύ εύκολα λες «καλά, αυτός ήταν τυχερός». Μπορεί. Η τύχη υπάρχει. Άλλος γεννιέται σε πλούσια οικογένεια. Άλλος γνωρίζει τον σωστό άνθρωπο. Άλλος βρίσκεται στο σωστό μέρος τη σωστή στιγμή. Αλλά υπάρχει και ένα λάθος που κάνουμε συνέχεια. Συγκρίνουμε το παρασκήνιο της δικής μας ζωής με το αποτέλεσμα της ζωής κάποιου άλλου. Βλέπουμε πού βρίσκεται, δεν βλέπουμε πώς έφτασε εκεί. Δεν βλέπουμε τις αποτυχίες, τις ώρες, τα ρίσκα, τις φορές που δεν έγινε τίποτα. Και κυρίως δεν βλέπουμε πόσον καιρό προσπαθούσε όταν κανένας δεν τον πρόσεχε. Οπότε αντί να ρωτάς γιατί αυτός, κάνε μια πολύ πιο χρήσιμη ερώτηση. Τι έκανε που μπορώ να μάθω και εγώ? Γιατί η ζήλια δεν σου δίνει τίποτα. Η παρατήρηση όμως μπορεί να σου δώσει πληροφορία. Νούμερο 6. Αν είσαι ο πιο έξυπνος άνθρωπος στο δωμάτιο, τότε είσαι στο λάθος δωμάτιο. Σκέψου μόνο το εξής. Από ποιους ανθρώπους μαθαίνεις περισσότερο? Από αυτούς που ξέρουν λιγότερα από σένα ή από αυτούς που σε αναγκάζουν να ανέβεις επίπεδο? Αν τρέχεις συνεχώς σε μία κούρσα με πιο αργούς δρομείς, δεν θα πιέσεις ποτέ πραγματικά τον εαυτό σου. Γιατί πολύ απλά δεν θα χρειαστεί. Και σκέψου κάτι ακόμα. Αν όλοι έρχονται σε σένα για βοήθεια, εσύ σε ποιον θα τρέξεις αν χρειαστείς βοήθεια? Οι άνθρωποι γύρω μας επηρεάζουν πολύ περισσότερο από όσο νομίζουμε και πολλές φορές χωρίς να το καταλάβουμε επιλέγουμε ανθρώπους που μας μοιάζουν, που σκέφτονται όπως εμείς, που βλέπουν τον κόσμο όπως εμείς. Και έτσι καταλήγουμε να ακούμε τις ίδιες απόψεις, να κάνουμε τις ίδιες κουβέντες και να επιβεβαιώνουμε ο ένας τον άλλον. Δεν λέω να αλλάξεις φίλους, ούτε να απομακρύνεις κόσμο από τη ζωή σου. Λέω απλά να διευρύνεις τον κύκλο σου, να γνωρίσεις νέους ανθρώπους, που ξέρουν κάτι που εσύ δεν ξέρεις, που είναι καλύτεροι από σένα σε κάποιον τομέα, που σε κάνουν να αμφισβητείς πράγματα που θεωρούσες δεδομένα. Γιατί εκεί γίνεται η πραγματική εξέλιξη. Όταν σταματάς να είσαι αυτός που δίνει όλες τις απαντήσεις και γίνεσαι αυτός που κάνει τις περισσότερες ερωτήσεις. Νούμερο 7. Αν για το παραμικρό χρειάζεσαι κάποιον άλλο, δεν θα γίνεις ποτέ πραγματικά ανεξάρτητος. Όλοι χρειαζόμαστε βοήθεια. Δεν υπάρχει τίποτα κακό σε αυτό. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν ζητάς βοήθεια πριν καν προσπαθήσεις μόνος σου. Πολλές φορές αυτό ξεκινάει από μικρή ηλικία. Οι γονείς από αγάπη προσπαθούν να μας προστατέψουν από τα πάντα. Να μην μας λείψει τίποτα, να μην δυσκολευτούμε. Να λύσουν εκείνοι τα προβλήματά μας. Αλλά κάποια στιγμή αυτό έχει και κόστος. Γιατί αν μεγαλώσεις πιστεύοντας ότι πάντα κάποιος θα είναι εκεί να σε βοηθήσει, τι θα γίνει όταν μια μέρα δεν θα είναι? Ή όταν μια μέρα θα πρέπει εσύ να γίνεις αυτός ο άνθρωπος για τη δική σου οικογένεια. Το ίδιο συμβαίνει και στη δουλειά. Μόλις κολλήσεις κάπου, τρέχεις κατευθείαν στον συνάδελφο που ξέρει. Αντί να αφιερώσεις λίγο χρόνο στο να το ψάξεις μόνος σου, να δοκιμάσεις, να κάνεις ένα λάθος. Δεν λέω να μην ζητάς βοήθεια, να τη ζητάς αφού πρώτα προσπαθήσεις μόνος σου. Γιατί κάθε πρόβλημα που λύνεις μόνος σου είναι κάτι που δεν θα χρειαστεί να ρωτήσεις δεύτερη φορά. Έτσι χτίζεται η εμπειρία, έτσι χτίζεται η αυτοπεποίθηση και πάνω απ' όλα έτσι χτίζεται η ανεξαρτησία. Γιατί όσο η σιγουριά σου βασίζεται πάντα στο ότι κάποιος θα είναι εκεί να σε βοηθήσει, δεν θα βασίζεσαι ποτέ πραγματικά στον εαυτό σου. Νούμερο 8. Κάθε φορά που αποφεύγεις μια δύσκολη απόφαση, έχεις πάρει ήδη μία. Αυτό είναι κάτι που άρχισα πολύ να καταλάβω. Λέμε, δεν είμαι ακόμα έτοιμος, θα περιμένω λίγο, να δω πώς θα πάνε τα πράγματα. Και νομίζουμε ότι δεν αποφασίσαμε. Λάθος. Αποφασίσαμε να μείνουμε εκεί που είμαστε. Δεν αλλάζεις δουλειά. Επέλεξες την υπάρχουσα. Δεν τελειώνεις μια σχέση που ξέρεις ότι δεν λειτουργεί.
επέλεξες να συνεχίσεις. Δεν ξεκινάς κάτι που θέλεις εδώ και 5 χρόνια. Επέλεξες άλλα 5 χρόνια αναμονής. Και δεν λέω να παίρνουμε αποφάσεις χωρίς σκέψη. Αλλά υπάρχει μια τεράστια διαφορά ανάμεσα στην υπομονή και στην αναβολή που έχουμε βαφτίσει υπομονή. Δεν υπάρχει επιλογή χωρίς κόστος. Ακόμα και το να μην κάνεις τίποτα έχει κόστος και πολλές φορές το πληρώνεις χωρίς να το καταλάβεις. Σε χρόνο, σε χρήμα, σε ευκαιρίες. Και ο χρόνος είναι το μοναδικό από αυτά που δεν μπορείς να ξανακερδίσεις. Νούμερο 9. Οι περισσότεροι δεν αποτυχάνουν. Απλώς τα παρατάνε πολύ νωρίς. Ζούμε σε μία εποχή που τα θέλουμε όλα γρήγορα. Αν κάτι δεν πετύχει μέσα σε λίγους μήνες, πολλοί πιστεύουν ότι δεν κάνει. Αλλά σχεδόν τίποτα που αξίζει δεν λειτουργεί έτσι. Μαθαίνεις μία νέα δεξιότητα. Δεν είσαι καλός στην αρχή. Ξεκινάς γυμναστήριο. Δεν βλέπεις αποτέλεσμα αμέσως. Προσπαθείς να αλλάξεις μία συνήθεια και μετά από λίγες μέρες επιστρέφεις στα ίδια. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί βλέπουν τη δυσκολία σαν απόδειξη ότι πήραν λάθος δρόμο. Ενώ τις περισσότερες φορές η δυσκολία είναι απλώς μέρος της διαδρομής. Δεν λέω ότι πρέπει να επιμένεις για πάντα. Υπάρχουν πολλές φορές που πρέπει να αλλάξεις πορεία, να παραδεχτείς ότι κάτι δεν δουλεύει. Αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο αλλάζεις στρατηγική και στο τα παρατάς κάθε φορά που τα πράγματα δυσκολεύουν. Γιατί αν η πρώτη δυσκολία είναι αρκετή να σε σταματήσει, τότε θα περάσει τη ζωή σου ξεκινώντας συνεχώς από την αρχή. Νούμερο 10. Όρισε ξεκάθαρους στόχους και φτιάξε σωστό πλάνο. Οι περισσότεροι άνθρωποι λένε ότι έχουν στόχους. Θέλω να αλλάξω δουλειά. Θέλω να χάσω κιλά. Θέλω να φτιάξω τη ζωή μου. Στην αρχή όλα φαίνονται ξεκάθαρα. Στην πορεία όμως οι περισσότεροι χάνουν προσανατολισμό τους. Γιατί πιστεύουν ότι έχουν χρόνο. Από Δευτέρα, από τον άλλο μήνα, από του χρόνου. Και μετά άλλη μια αναβολή. Μέχρι που μια μέρα ξυπνάς και συνειδητοποιείς ότι ο στόχος έχει πια χαθεί. Και τότε αρχίζουν οι δικαιολογίες. Δεν πρόλαβα. Ήμουν άτυχος. Ήταν πολύ δύσκολο. Αλλά πολλές φορές η πραγματική αιτία είναι πολύ πιο απλή. Δεν είχες ξεκάθαρο σχέδιο, δεν έβαλες συγκεκριμένο χρονικό όριο και δεν έλεγξες ποτέ αν αυτά που έκανες κάθε μέρα σε έφερναν πιο κοντά στο στόχο σου. Γιατί αν δεν κοιτάς εκεί που θέλεις να πας, στο τέλος θα πας εκεί που κοιτάς. Αυτές ήταν 10 αλήθειες που οι περισσότεροι από εμάς αποφεύγουμε να παραδεχτούμε. Γράψτε μου στα σχόλια με ποιες συμφωνείτε, με ποιες διαφωνείτε ή αν έχετε κάποια δική σας να προσθέσετε. Ίσως η δική σας αλήθεια να γίνει αφορμή για το επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.